Σήμερα θα φτιάσουμε χορταρόπιτα, όπως φτιάναμε στο χωριό μας την Απάνα Γόργενη. Πρώτα τρίβουμε τα πράσο, το σπανάκι, τα λατίζουμε και τα αφήνουμε λίγο. Και φτιάνουμε τα φύλλα. Τα φύλλα τα ζυμώνουμε, τα νιούμε, δεν μπαίνει πάνω από 11 φύλλα, όσο θέλουμε, 10-11 φύλλα. Θα τις τρώσουμε, θα την ψήσουμε και όπως φτιάναμε στο χωριό μας θα γίνει ωραία χορταρόπιτα. Για να φτιάσουμε τη χορταρόπιτα θέλουμε υλικά. Θέλουμε κανένα κιλό, 1,5 αλεύρι, ανάλογα τα φύλλα θα φτιάσουμε. Στο ταψί θα το φτιάσουμε. Θέλουμε σπανάκι 1 κιλό, θέλουμε λίγα πράσα, μισό κιλό, περισσότερα λιγότερα, κάθε άνθρωπος στα ταψία που έχει. Θα τα τρίψουμε, θα τα λατίσουμε, θα τα στύψουμε, θα τρίψουμε μέσα στα χόρτα αρκετή φέτα, θα τα ανακατέψουμε και θα αρχίσουμε να στρώνουμε τα φύλλα. Θα βάλουμε 2 φύλλα στο ταψί από κάτω και σε κάθε φύλλο θα στρώνουμε τα χόρτα. Και άμα θέλουμε βάλουμε και ξεχωριστή φέτα, την πιο πολύ από πάνω από τα χόρτα, σε κάθε φύλλο. Το λαδάκι, φύλλο παραφύλλο βάλουμε λάδι και όσο μας πάρει. 1,5 ποτήρι, 2, τόσο παίρνει το ταψί, ανάλογα τα ταψιά που έχουμε. Και θα την ψήσουμε στο φούρνο, θα την αφήσουμε πρώτα να πάρει στην αρχή, στο πολύ δυνατό φούρνο και κοντά θα τη χαμηλώσουμε για να ψηθεί. Απάνω από 1 ώρα θα την αφήσουμε να ψηθεί. Θα τη βγάλουμε και θα φάμε. Κοπιάστε να έρθετε να φάμε στην πίτα μας από το χωριό. Τώρα θα κόψουμε τα πρασάκια μας, θα τα χαράξουμε στη μέση και θα κόψουμε τα πρασάκια μας πρώτα χωριστά. Και κοντά από τα πρασάκια θα τρίψουμε τα κότα μας. Τώρα τρίβουμε τα ψηλά, όσο μπορούμε ψηλά. Μετά θα τρίψουμε και τα σπανάκια μας και θα τα βάλουμε μέσα στη λεκάνη, να τα λατίσουμε, να τα αφήσουμε λίγο και θα τα στύψουμε πολύ καλά για να φύγει το πρώτο το νερό από άχρη. Τώρα θα βάλουμε να τρίψουμε το σπανάκι μαζί με το πράσο, γιατί τα ανακατεύουμε και θα τα λατίσουμε μαζί, θα τα ανακατέψουμε, θα τα στύψουμε και θα τρίψουμε και μέσα και φέτα αρκετή, όσο θέλει ο καθένας. Και θα τα ρεντίσουμε, θα βάλουμε 2 φύλλα από κάτω στο ταψί και σε κάθε φύλλο θα τα ρεντάμε από το πράσο που έχουμε και από τα χόρτα και θα βάλουμε και αρκετή φέτα και άμα θέλουμε φέτα βάλουμε και μέσα στο ταψί από πάνω από τα χόρτα περισσότερο. Όση φέτα θέλουμε. Θα τις στρώσουμε από κάτω, θα βάλουμε 2 φύλλα και θα τις στρώνουμε σε κάθε φύλλο. Και από πάνω βάλουμε 1 φύλλο για να αυτό και από πάνω βάλουμε το λάδι που ό,τι θέλουμε. Θα την κόψουμε και θα την ψήσουμε. Στην αρχή θα την αφήσουμε
σε δυνατή ποτηγιά για να πάρει από πάνω πίτα. Άμα πάρει από πάνω θα κοιτάξουμε από κάτω μόνο να την κάψουμε. Άμα πάρει από πάνω θα την γυρίσουμε σε λιγότερο και θα την αφήσουμε μια ώρα να ψηθεί καλά. Θα την κοιτάμε, να μην την κάψουμε και να είναι και αρκετή από πάνω και από κάτω κόκκινη τριγανή. Θα τη βγάλουμε. Τώρα κόβουμε και το σπανάκι και το βάλουμε μαζί με τα χόρτα. Θα τα λατήσουμε και θα τα αφήσουμε λίγη ώρα και κοντά θα τα στύψουμε, θα τρίψουμε και αρκετή φέτα μέσα και θα στρώσουμε 2 φύλλα από κάτω και σε κάθε φύλλο θα βάλουμε χόρτα, όχι πολλά, όσα θέλουμε να τερεντήσουμε και βάλουμε και αρκετή φέτα. Ξέχασα να σας πω, με λένε Κατίνα Ραμαντάνη, και γεννήθηκα το 1924 και είμαι 90 χρονών. Και πάλι ακόμα τα φτιάνω και τα χαίρομαι και όλα που τα φτιάνω. Τώρα που σκηνίζουμε το αλεύρι, γιατί έχουμε σίτα, για να μην έχει τίποτα μέσα. Κοντά θα το ζυμώσουμε, θα το κόψουμε φύλλα και θα τα ανοίξουμε και θα θέλουμε όσα φύλλα θέλουμε. Το αλευράκι βάλουμε και λίγο λατάκι ανάλογα και στα χόρτα όπου βάλουμε μόνο στο γύμνο όσο χρειάζεται και βάλουμε και στα χόρτα πάλι και τα κοιτάμε να μην τα κάνουμε αρμερά. Βάλουμε και νεράκι, λίγο αλατάκι και νεράκι και το ζυμώνουμε. Όχι και πολύ, ούτε μαλακό ούτε σκληρό πολύ, για να γίνονται τα φύλλα ανάλογα. Σαν λίγο λέω ράφκαμε κυριασμένη μου και δεν θα έχουμε να το... Θα πιάσουμε τη ζύμη, όχι πολύ μαλακιά, ούτε πολύ σκληρή. Θα δούμε να νιώνουν τα φύλλα καλά, θα τα σκεπάσουμε, θα τα κόψουμε, θα τα σκεπάσουμε λίγο να μένει και κοντά θα τα ανοίξουμε. Θέλει πολύ ζύμωμα. Δεν θέλει πολύ.
Άμα κουλάει από κάτω, κάνουμε λίγο λεβράκι, για να μην κουλάει. Και το χειμώνουμε όσο θέλουμε. Γεια σου Καταρινιό. Θέλει ακόμα λίγο κύμωμα και θα ανοίξουμε, θα το κόψουμε στη φύλλα. Κόβουμε τα φύλλα, τα βάλουμε, θα τα σκεπάσουμε και Όχι τα φύλλα. Τα φύλλα τα λέμε. Τώρα έχουμε το πλάστρι, θα το καθαρίσουμε να μην έχει τίποτα και θα ανοίξουμε τα φύλλα μας. Τώρα θα ανοίξουμε τα φύλλα μας. Αν γίνεται τα λεύρη μας θα γίνει καλά, δεν θα γίνεται. Πώς το βλέπεις? Τώρα στην αρχή δεν το βλέπω τίποτα, κοντά μου κόβονται. Αλλά δεν είναι τα λέω καλό κόβονται.
Πώς το βλέπεις? Πού το πας αυτό τώρα? Yes. Τι κάνεις τώρα? Τι κάνεις τώρα? Εδώ. Εδώ τώρα θα το βάλουμε αυτό. Και αντίδει αυτό. Και δεν στο θέλω. Κόβεται. Πόσα φύλλα θα κόψεις? Πόσα φύλλα θα ανοίξεις? Μια δεκαετία. Πόσα φύλλα έχεις φτιάξει μέχρι τώρα? Δύο-τρία, βρε. Και να ανοίξει αυτό. Πώς θα πάμε, κύριε Καταρινιό? Έφερα αυτό το πιάνει. Το επιτύχει. Να φέρω το άλλο νάιλον, βάλτε το εκεί πάνω. Πόσα είσαι ακόμα? Εντάξει, έταξε. Έχει έταξε. Κατζίδικο. Στο ψηλί κατζίδικο.
Όταν τα στίβουμε τα χόρτα και τα πράσα που έχουμε και το σπανάκι, βάνουμε, δεν έχει στιγμή. Βάνουμε λατάκι, τα λατίζουμε. Δεν έχει λάτα αυτό. Έρξαμε το αλάτι, τώρα τα τρίβουμε για να μαλακώσουνε, να τα λατίσουμε. Κοντά θα τα χτύψουμε λίγο και θα τα στρώσουμε. Θέλει άλλο αλάτι? Μοιράστηκες. Κάνουμε, τα στίβουμε πολύ καλά για να φύγει το υγρό που μέσα να μην λασπώνει. Τώρα τρίβουμε φέτα μέσα στα χόρτα, θα τα ανακατέψουμε και θα στρώσουμε το πίτα. Από κάτω βάλουμε 2 φύλλα και κάθε φύλλο στρώνουμε και από πάνω άλλα 2. Ένα από πάνω. Τώρα ετοίμασαμε τα χόρτα, τα στύψαμε και τρίψαμε μέσα μισό κιλό φέτα, σκληρή. Βάνουμε λαδάκι και αλήφουμε το ταψί και στρώνουμε από κάτω 2 φύλλα για να είναι λίγο λιγουνιά. Κάτσε και στην καρέκλα. Μην κοιτάς αυτό, δεν κόκκισε. Τώρα αρχίζουμε και στρώνουμε από λίγα χόρτα. Βάνουμε λίγο λαδάκι. Βάλουμε άλλο φύλλο. Βάνουμε φύλλα. Βάνουμε 2 φύλλα, ένα από ένα θα τα στρώνουμε. Επειδή είχε τα μπούμενα τα πήρα έτσι. Τώρα βάνουμε λαδάκι. Τώρα βάνουμε φύλλα.
Τι κάνεις τώρα? Έβαλαμε κι άλλο φύλλο, το οποίο θα βάλουμε και χορταράκια και θα βάλουμε και λαδάκι. Θα βάλουμε και λάδι. Μήπως είναι πολύ το λάδι? Δεν πάμε σε κάτι. Δεν πάμε σε κάτι φύλλο. Τώρα βάλουμε κι άλλο φυλάκι. Λαδάκι. Λαδάκι. Φύλλο παραφύλλο βάλουμε λαδάκι. Ένα φύλλο δεν έχουμε ακόμα. Θα το βάλουμε από πάνω και θα τελειώνουμε. Το τελευταίο φύλλο βάλουμε τώρα. Βάζεις λαδάκι. Βάλουμε λαδάκι. Τι κάνεις εκεί τώρα? Μαζεύουμε λίγο τα φύλλα μέσα όσο είναι απ' έξω το ταψί και κάνουμε μια γουνιά. Αυτή είναι η γίνεται στο ψήσιμο πολύ τριγανή. Τώρα βάλουμε το λαδάκι. Τώρα ετοιμάσαμε την πίτα, την έχουμε έτοιμη. Έβαλαμε και από πάνω το λαδάκι, όλα θα τη βάλουμε και λίγο νεράκι να τη βρέξουμε και θα τη βάλουμε στο φούρνο να πάρει σε 180 βαθμούς απάνω κάτω. Άμα δούμε και πάρει μπορεί να τη λίγο στέψουμε το θέρμας. Άμα δούμε και κοκκινήσει από κάτω και από πάνω θα τη λίγο στέψουμε τη θέρμας και θα την αφήσουμε μια ώρα για να αργουψηθεί. Δεν έχει τίποτα άλλο τώρα. Είπες ναι. Τώρα τη βρέχουμε με λίγο νεράκι, πολύ λίγο. Και τη βάνουμε στο φούρνο. Και άμα κοκκινήσει από πάνω από κάτω, θα τη βρέξουμε με λίγο νεράκι πάλι για να μην... Η πίτα μας είναι πολύ ωραία. Την ψήσαμε και τώρα θα την κόψουμε. Με χόρτα και με φύλλα. Καλή μας. Και καλή μας όρεξη. Καλή μας όρεξη. Και έφτιασα με πετούλα, που έφτιαναμε στα χωριά.